ένας ολόκληρος συναρπαστικός κόσμος για στοίχημα πάντα μαζί σου. Missions και 100% bonus πρώτης κατάθεσης έως 100 ευρώ στην καλύτερη στοιχηματική εταιρεία από κινητό διεθνώς. Στοίχημα. Το παιχνίδι σου καλύτερο. Εδώ πέρασε ο Σάντος και έγινε φάουλ από τον Βινίσιους. Εδώ τον Μπάμπιτς μαζί με τον Χριστοφόρου να διεκδικούν την μπάλα και στο τέλος να γίνεται επιθετικό φάουλ από τον σέντερφορ της ΑΕΛ. Ζητά ο Ντανίλο μαρκάρισμα από τον Μινά Αντωνίου στον Ντανίλο και φάουλ με το αριστερό η σέντρα στην περιοχή. Ο Τεϊσέιρα απομακρύνει, ο Βάγκνερ αφήνει, γίνεται το σούτ από τον Πηγή. Να η πρώτη ευκαιρία, η μπάλα κόντραρε νομίζω στον Ριέρα και έτσι δεν δημιουργήθηκε κατάσταση στην εστία εκεί του Βοζίνια. Μπάμπιτς με πλάτη, τον έκλεισε ο Κομφέ, πήρε το φάουλ. Βγήκε ωστόσο ο Ριέρα και έπαιξε με τον Αβραάμ και έλβγαινε στην επίθεση. Ο Χριστοφόρου επιστρέφοντας κάνει το φάουλ στον Ανδρέα Αβραάμ. Ντανίλο να παίζει με τον Τόρες και όλοι να περιμένουν την σέντρα, αλλά αυτός τώρα θα στείλει την μπάλα. Έγινε κεφαλιά, 1-0 η ΑΕΛ. Σκόρερ ο Μπάμπιτς, ήρθε και ο Αβραάμ, δεν ξέρω αν αυτός έστειλε την μπάλα στα δίχτυα. Τελευταίος ακούμπησε την μπάλα στην πρώτη ευκαιρία της, στο 22ο λεπτό, με μια φάση, επιτρέψτε μου να πω, δουλεμένη καλά στην προπόνηση. Αποστημένο και αφού όλοι περίμεναν σέντρα, η μπάλα δόθηκε στον Τόρες, αυτός έκανε έναν γκέλ με την μπάλα και την έστειλε στην περιοχή για να γίνει κεφαλιά από τον Μπάμπιτς και στη συνέχεια ο Αβραάμ να την στείλει από κοντά στα δίχτυα. Γύρισε πάρα πολύ ωραία ο Πικής. Κάθετα κινήθηκε, μαρκαρίστηκε, ζήτησε φάουλ, άφησε το παιχνίδι. Τώρα το σφύριξε ο Θεουλή. Εμείς θα το ξαναδούμε εδώ. Έχει βγάλει ήδη την κόκκινη κάρτα. Η ΑΕΛ θα μείνει με 10 παίκτες. Αυτή είναι η απόφαση του Θεουλή. Κόκκινη κάρτα στον Ράσο για την φάση στο 26ο λεπτό, 7ο λεπτό που είχε προηγηθεί. Εδώ είναι η επαφή που γίνεται. Η Νέα Σαλαμίνα εκτελεί με τον Κρεάν. Βλέπουμε την εκτέλεση του φάουλ. Δεν υπάρχει χέρι. Πέρασε πολύ ωραίο ο Ντανίλο και έκανε το σουτ κόντρα. Η μπάλα ο Κίσας ωστόσο έπεσε στη γωνία. Με αρκετό κόσμο μπροστά του δεν ευθυδιάστηκε ο τερματοφύλακας της Νέας Σαλαμίνας. Πολύ καλή προσπάθεια και από τον Ντανίλο. Για να δούμε τώρα τον Ντανίλο να βγαίνει με προϋποθέσεις. Να πέφτει στο έδαφος και έχουμε φάουλ που δόθηκε στο ξεκίνημα της φάσης στον Βινίσιους. Μπάμπιτς τώρα για την ΑΕΛ. Παίρνει το φάουλ από τον Πικί. Θα δει και αυτό στην κίτρινη κάρτα. Βάγκνερ γύρισε πάρα πολύ ωραία για να βρει τον Ντανίλο στην περιοχή. Ο Σάντος, δεν υπάρχει κάτι λέει ο Θεουλή. Εδώ ξαναβλέπουμε. Αλλάζει πορεία η μπάλα και πιθανολογώ ότι ο Σάντος την βρίσκει. Για να δούμε και από εδώ. Ναι, ο Σάντος είναι ο παίκτης που βρίσκει την μπάλα προς την αντίπαλη περιοχή με τον Ντανίλο να είναι κάτοχος. Και παρά το φάουλ από τον Ριέρα, ο οποίος μετά το σφύριγμα του Θεουλή θα δει αναπόφευκτα την κίτρινη κάρτα. Ντανίλο από την πίεση του Κομφέ. Ζήτησαν φάουλ. Με τον Τόρες άφησε στον Μπάμπιτς. Τώρα θα παίξει για τον Ριέρα. Γύρισε πάρα πολύ ωραία ο Τόρες, έχει ευκαιρία. Άμυνα φοβερή από τον Αδάμο Ανδρέου. Στερεί ενδεχομένως το δεύτερο γκολ για την ΑΕΛ. Πολύ ωραία πάσα για τον Μπάμπιτς, όμως είναι μόνος και περιμένει στήριγμα και κρατά την μπάλα και γυρίζει. Ντριμπλάρει, έτοιμος για το σούτ, θα το κάνει ο Κίσας στην κλειστή γωνία. Πέφτει και αποκρούει σε κόρνερ. Ακόμα μια πολύ καλή στιγμή για τους φιλοξενούμενους με τον Μπάμπιτς. Παραγίνει το λάθος εκεί και γίνεται. Και κερδίζει ο Μπάμπιτς, ο Κίσας, ο Μπάμπιτς θα σημειώσει, όχι, η μπάλα θα φύγει έξω, πολύ μεγάλη ευκαιρία. Βλέπετε κερδίζουν οι της ΑΕΛ, δεν υπάρχει offside. Ο Μπάμπιτς αποφεύγει τον Κίσα, στέλνει την μπάλα στην ανυπεράσπιστη εστία, αλλά δεν ευστοχεί. Ταβόρ Στραυσκούσκι, Μινάς Αντωνίου. Με δύναμη μπάλα, τακουνάκι από τον Τεϊσέιρα και απόκρουση από τον Κίσα. Ακόμα μια πολύ καλή φάση για την ΑΕΛ με τη συμπλήρωση 62 λεπτών.
Ανάμεσα από τρεις πέρασε ο Τόρες και έκανε μια εκπληκτική ενέργεια, αλλά δεν ευστόχησε. Άλλη μια φάση στο 63ο. Παρά πήγε στον Τσίκο και από εκεί στον Ντανίλο. Ευκαιρία για τη Νέα Σαλαμίνα. Έκανε το σουτ και αστόχησε. Αυτή είναι η πρώτη φάση για τη Νέα Σαλαμίνα στο δεύτερο ημίχρονο. Με τον Ντανίλο σε πολύ καλή θέση, λίγο έξω από την περιοχή να επιχειρεί το σουτ. Και θέση στην κορυφή της επίθεσης της ΑΕΛ, αντικαθιστώντας τον Μπάμπιτς. Βγήκε η κάρτα στον Κομφέ. Κρατσέ και έδωσε στον εισελθόντα Σεργίου. Πέρασε τον Σάντος. Έγινε το φάουλ. Εκτέλεσε ο Κομφέ. Έγινε η κεφαλιά. Πέκρουσε ο Βοζίνια. Δεν έχει... Έχει δώσει γκολ ο διαιτητής. Σοφαρίζει η Νέα Σαλαμίνα στο 72ο λεπτό. Βλέπουμε την εκτέλεση από τον Κομφέ. Έγινε η κεφαλιά. Η μπάλα είναι μέσα στην εστία. Σωστά δόθηκε τον γκολ. Στη συνέχεια την απομάκρυνε ο Βοζίνια. Πολύ δυνατή κεφαλιά, προσπάθησε ο Βοζίνη αλλά δεν κατάφερε, διώχνει την μπαλά για να καταλήξει στον Σαθά. Κομφέ στην περιοχή, θα γυρίσει ο Σαθάς, ήταν σε θέση αντικανονική σύμφωνα με την υπόδειξη βοηθού. Είδαμε ότι κινήθηκε από αντικανονική θέση Σαθάς. Με φάουλ, όπως υποδεικνύει ο Θεουλή. Είπαμε η ΑΕΛ από το 21ο λεπτό παίζει με παίκτη λιγότερο. Φάουλ από τον Ντανίλο στον Μινά τον Αντωνίου και βγήκε η κίτρινη κάρτα. Στον Ντανίλο της Νέας Σαλαμίνας. Αντάμοβιτς για τον Αβραάμ. Για να δούμε, θα επιχειρήσει το σούτ. Αυτό κάνει ο Κίτσας σταθερά. Σκοφσκι. Βγαίνει ο Κίτσας. Κερδίζει την μπάλα στο έδαφος ο Αβραάμ. Σταμάτησε το παιχνίδι ο Θεουλή. Θα την μπάλα και θα την χάσει και η ΑΕΛ έχει την ευκαιρία να βγάλει αντεπίθεση. Η μπάλα πάει στον Μαϊντεβάτς, έρχεται στο ξεκίνημα της φάσης για να δώσει κόκκινη κάρτα, απευθείας κόκκινη κάρτα στον Σαθά. Στο 94ο λεπτό με 10 παίκτες και η Νέα Σαλαμίνα. Άλλη κίτρινη κάρτα στον Βοζίνια που έφυγε από την εστία του. Ένας ολόκληρος συναρπαστικός κόσμος για στοίχημα πάντα μαζί σου. Missions και 100% bonus πρώτης κατάθεσης έως 100 ευρώ στην καλύτερη στοιχηματική εταιρεία από κινητό διεθνώς. Στοίχημα. Το παιχνίδι σου καλύτερο.